Είμαστε μαζί σε περίπου 2 ώρες, έχοντας το αποτέλεσμα, αλλά και όλο το ρεπορτάζ από την Λιόν. Να είστε καλά. Τα πιο εκλεκτά κρασιά Υψηλών Παπαγιαννακόπουλος από την ΕΜΕΑ θα τα βρείτε στα κορυφαία καταστήματα OK Market. Απολαύστε ό,τι καλύτερο παράγει η Ελλάδα στα OK Market. Σήμερα είναι η ετήσια εκδήλωση του Αθλητικού Συλλόγου Τάικβοντό Παπάγου. Είναι μια εκδήλωση αφιερωμένη στους αθλητές για τις επιτυχίες του, για τις προσπάθειες μέσα από τη συστηματική προπόνηση να υλοποιήσουν τα όνειρά τους με τη στήριξη όλων των φορέων, της τοπικής κοινωνίας, των γονέων, των προπονητών, του Προέδρου μας, αλλά και όλων των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, αλλά και φυσικά του χορηγού μας της εταιρείας Ντόλ Ελλάς, με σκοπό να υλοποιήσουν, να πραγματοποιήσουν τα όνειρά τους, να δουν την ελληνική σημαία ψηλά και φυσικά μέσα από τη συστηματική και καθημερινή προπόνηση καλλιεργούμε χαρακτήρες, καλλιεργούμε ανθρώπους άξιους στην κοινωνία με ωφέλη που θα τους βοηθήσουν σε όλη τους τη ζωή. Τάικβοντό, δύναμη στο σώμα, πειθαρχία στο μυαλό, φτερά στα όνειρα. Μπες στο μαγικό κόσμο του Τάικβοντό και ανακάλυψε τον καλύτερό σου εαυτό. Στο Τάικβοντό παίζουμε, μαθαίνουμε, δυναμώνουμε, κάθε κίνηση ένα μάθημα. Κάθε παιδί ένας μικρός μαχητής ζωής. Έλα και εσύ στην παρέα μας. Χορηγός Φρούτα Ντόλ. Ζήσε τον παλμό της Χορέκα σε μια συναρπαστική έκθεση για τα ξενοδοχεία και τη μαζική εστίαση. Δες όλες τις εξελίξεις πριν από όλους. 13 έως 16 Φεβρουαρίου Metropolitan Expo. Θα τα πούμε Χορέκα. Οργάνωση Φόρουμ. Τυριά Χότος. Κρύβουν στις φέτες τους πολλά 100% ελληνική φέτα με ονομασία προέλευσης. Γεύση αυθεντική. Ποιότητα σταθερή. Και παράδοση 100 χρόνων. Τυριά Χότος. Τυριά με ιστορία. Ποια είμαι? Είμαι η έκπληξη. Μίλα Ζαγορίν. Δείξε μου το μήλο σου να σου πω ποιος είσαι. Απολαύστε υπέροχες νοστιμιές στον Τσοπανάκο στην Κεσαριανή. Τέλεια ψητά και τα καλύτερα παϊδάκια. Τσοπανάκο στην Κεσαριανή. Η τέχνη στα ψητά. Πίτρος, εμπορία αυτοκινήτων. Βρείτε το μεταχειρισμένο αυτοκίνητο που θέλετε μέσα από μια μεγάλη γκάμα. www.bitros.com. Μαστιχολεμονάδα με τζίντζερ. Στην καρδιά της κρυβή μαστίχα, λεμόνι, τζίντζερ και δροσιά. Απόλαυσε κάθε σταγόνα, γεμάτη φρεσκάδα και γεύση. Μαστιχό, η μαστιχολεμονάδα αλλιώς. Οι ευεργετικές ιδιότητες της φυσικής μαστίχας χείου σε 4 μοναδικές γεύσεις. Πιάσε ένα καζανιστό. Ούζο καζανιστό. 100% απόσταξη, 100% χίος. Τα εργοστάσια Ελβίης στο Πλατείο Μαθίας και στην Ξάνθη προσφέρουν κορυφαίες ζωοτροφές σε τιμές συμφέρουσες και στηρίζουν τον κτηνοτρόφο με ολοκληρωμένη κτηνιατρική και ζωοτεχνική υποστήριξη. Ελβίης. Παράγουμε ζωοτροφές πάνω από 50 χρόνια. Καράρο, πιστοί στην αξία του καφέ για πάνω από 90 χρόνια. Επιλέγουμε τις καλύτερες εποχιακές οδιές για να εξασφαλίσουμε την καλύτερη γευστική εμπειρία εσπρέσο. Καράρο, κάτι περισσότερο από καφές.